Εγώ είμαι ο Αμπτούλ. Εγώ είμαι εδώ η Ελλάδα περίπου 4 χρόνια και εγώ ήρθα εδώ ανηλικά, αλλά τώρα δουλεύω. Που δούλεψα πάρα πολλοί εταιρείες και πολλοί εταιρεία που δεν πληρώνουν καλό μισθό και πολλοί εταιρείες για μας κοροϊδεύουν γιατί ούτε δώρο, Πάσχα δεν πληρώνουν αυτό που χρειάζομαι, είναι νόμιμο. Πρώτα είναι πολύ δύσκολο γιατί είμαι παιδί ξένοι και πολλοί Έλληνες δεν θέλουν να μας βλέπουν. Αυτό είναι. Γιατί πολλοί δεν θέλουν να μιλάμε, πολλοί δεν θέλουν να μας βλέπουν, θέλουν μόνο για να διώξουν να φύγουμε από εδώ. Δεν έχει υπάρχει σεβασμός. Αυτός που είναι ο διευθυντής, υπεύθυνος, μπροσταμένος, μας νιγάει, μας κοιτάει, πώς είμαστε επειδή σαν ζώα.